Γεια σας φίλοι μου, δεν ξέρω αν θυμάστε ένα γραφτί που είχα κάνει και σας έδειξα πως φτιάχνετε. Είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι πιο καλό από εκείνο που σας είχα δείξει. Δείτε εδώ τώρα, εδώ πέρα είναι το κεφάλι, το μάτι που σας είχα πει. Εδώ πέρα είναι αυτό, το δάχτυλο δεν πέτυχα μόνο, αλλά μια χαρά είναι το υπόλοιπο. Εδώ πέρα βλέπετε που είναι λίγο μουτζουρωμένο, λίγο μαύρο. Είναι επειδή έκανε ένα λάθος στην πρίζα του και το σβήσα με ενόπνευμα. Το graffiti γίνει με ανεξίτηλο μαρκαδόρο. Να το, εδώ είναι το παντελόνι του και εδώ είναι η υπογραφή μου, η οσί, όπως εδώ πέρα. Και εδώ πέρα είναι ένα άλλο graffiti που άρχισα χτες. Τώρα θα αγοράσω κόκκινο μαρκαδόρο για να το βάψω αυτό να φαίνεται σαν αίμα. Και λίγο εδώ το μάτι έτσι γύρω γύρω. Και αυτό το χέρι που βλέπετε θα κάνω από εδώ πέρα έναν άνθρωπο που θα συνεχίζεται εδώ πέρα. Βλέπετε το άσπρο, εδώ πέρα έχει χώρο που θα συνεχίζεται, το οποίο θα τραβηχτεί το θρανείο για να φτιαχτεί ο άνθρωπος που μπορεί να συνεχίζεται και από εκεί το πλάι που σας έδειξα, για εκτός αν χωρέσει αυτόν τον χώρο. Και δεν έχει τελειώσει, θα σας δείξω κι άλλο βίντεο όταν το συνεχίσω. Μπορεί να με βοηθήσει και ο αδερφός μου ο μεγάλος, ο Γιάννης, για να κάνω τον άνθρωπο, ή κάποιοι φίλοι του. Να το, εδώ πέρα είναι πολύ. Εδώ πέρα κάτι ξέχασα να κάνω, γι' αυτό θα το κάνω τώρα μαζί σας. Να βρω λίγο το μαύρο μαρκαδόρο, να το. Περιμένετε ένα λεπτό. Ωραία, τώρα θα συνεχίσουμε λίγο εδώ που ξέχασα. Να το είχα ξεχάσει και τώρα θα κάνουμε. Αυτό εδώ πέρα τώρα θα αρχίσουμε να το βάφουμε. Θα μας πάρει λίγα λεπτάκια, 5 λεπτά το πολύ, το λίγο 5 λεπτά, το πολύ 5 λεπτά. Τώρα κάνουμε το τέτοιο, όπως είναι εδώ πέρα θα το κάνω για να βγει ωραίο. Αυτή. Τέλειωσα, να το. Όπως είπα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Λογικά θα κάνω και άλλα graffiti σε αυτό το θρανείο. Εδώ είναι που διαβάζω. Εδώ πέρα θα βαφτεί αυτό εδώ πέρα λίγο εδώ στην ακρούλα έτσι. Θα βαφτεί με κόκκινο που θα είναι σαν η αίμα και εδώ λίγο γύρω γύρω από το μάτι έτσι. Κάτι σαν αίμα. Αυτό είναι το σημερινό μου βίντεο. Ευχαριστώ. Γεια σας.